Ξεκίνησα. Δύο μέτρα. Αυτό το πήρα, θα δείτε του fly, όλο το setup με το κινέζου. 50-55 μοντέ, κοντρόλ τα ίδια, σέρνω τα ίδια, έτσι. Και το πήρα 200 ευρώ το πήρα. Ωραία άσκηση αυτή. Σούπερ τιμή, δεν είναι το fly. Μια χαρά. Ευχαριστώ πολύ. Ναι, ευχαριστώ πολύ. Εσύ το glide, αλλά δεν ξέρω. Καλή είναι η glide, Ναι, ναι, καλή. Σκάσε! Σκάσε ρε πούστη, σκάσε! Για ναι, καταγράφεσαι. Δεν είπα τίποτα. Για να μην πεις, γι' αυτό μην πεις τίποτα πιο Όχι, χοντρό. σκάσε πούστη. Το λέει το σκάσε πούστη τώρα, το λένε για καλημέρα, έτσι δεν είναι. Εντάξει. Αφού ο ανιψιός μου, ας πούμε, ο μικρός, δεν θυμάται, έχει ακούσει το πούστη και πάει και το κολλάει γαμώ την πούστη μου, ας πούμε. Δεν γαμώ το πούστη μου, γαμώ την πούστη μου. Έχει και τον αέρα που σου λέει. Είναι ελαφρύ το λέω. Κάτσε ρε μάρε, αυτό εδώ δεν είχα να δούμε. Καλά, εγώ δεν κάθομαι τώρα, στο γεύτο έχει κάνει στη λάσπη. Εγώ αν δεν έρθει και δεν φέρω τα δικά μου πράγματα, δεν το φέρεις τίποτα. Φέρω το τραπέζι μου, την καρέκλα μου, την ομπρέλα μου, η οποία εγώ δεν κάθομαι να δέρνω. Ενώ πήγαινα μια βάση που παίρνει 500 κιλά, την βγάω κάτι και είναι ζεστή. Κάτσε κάτω. Τώρα το ένα μάτι, παιδιά, δεν βλέπω καθόλου, έτσι. Δηλαδή το δώσω θα βλέπω ένα καφέ πράγμα εδώ πέρα. Το Μάρκο που πάρω τα βλέπω ένα κόκκινο πράγμα εδώ πέρα. Εδώ να πάει κάτω, έτσι. Αυτά όλα είναι Εγώ δεν το βλέπω όμως εκεί πάνω. Ξαφανίστηκε. Κάτω.